Εφιαλτικές διαστάσεις λαμβάνουν οι καταγγελίες σε βάρος του 55χρονου γιατρού, ο οποίος κατηγορείται για ασέλγεια σε βάρος νεαρών γυναικών την ώρα της εξέτασης. Μέρα με τη μέρα η υπόθεση που αποκαλύφθηκε με τη σοκαριστική κατάθεση 23χρονης ασθενού στην ασφάλεια Αγίου Νικολάου αποκτά και άλλες πτυχές, καθώς νεαρές γυναίκες εμφανίζονται στις αρχές καταγγέλλοντας ότι έπεσαν και οι ίδιες θύματα των ορέξεών του. Θεωρεί ότι υπήρχε συνένεση από την πλευρά τους και πιστεύω ότι θα διευκρινιστούν όλα αυτά κατά την ανακριτική διαδικασία. Όπως έγινε και σήμερα, όταν μια 23χρονη κοπέλα βρέθηκε πριν την προσαγωγή του 55χρονου στο γραφείο του ανακριτή και κατέθεσε ως αβίωση όταν βρέθηκε στο ιατρείο του. Σοκαρισμένη η νεαρή κοπέλα εξήγησε στην Κρήτη TV ότι το περιστατικό εκτυλίχθηκε πριν από περίπου ένα μήνα και η ίδια κατάφερε με μεγάλη δυσκολία να περιγράψει στον ανακριτή τι ακριβώς συνέβη. Ψύχρεμος και χωρίς τίποτα να δείχνει, όσα θα επακολουθούσαν, έφτασε στις 11 το πρωί και ο κατηγορούμενος στο δικαστικό μέγαρο της Νεάπολης. Η απολογία του διεκόπη περίπου μία ώρα αργότερα, όταν μία ακόμη νεαρή κοπέλα έφτασε στο γραφείο του εισαγγελέα και κατέθεσε τη δική της οδυνηρή περιπέτεια. Επιτέλους η σιωπή έσπασε, δήλωσε στην Κρήτη TV η κοπέλα που έφτασε συνοδευόμενη από συγγενικά της πρόσωπα, τα οποία βρίσκονται στο πλευρό της και στηρίζουν την αποφασή της να καταγγείλει με τη σειρά της την οδυνηρή περιπέτεια που έζησε. Είναι μόνο δύο από τις 6 νεαρές γυναίκες που καταγγέλουν τον 55χρονο και σήμερα δήλωσαν παράσταση πολιτικής αγωγής μέσω της συνηγόρου τους. Να τολμήσουν όταν κάποιος τις υποβάλλει σε τέτοιες διαδικασίες, θα πρέπει να αντιδρούν, στεναρά. Δεν ευθύνονται αυτές για τις ωραίες. Οτιδήποτε είναι επιβεβλημένο, θα πρέπει να το κάνουν εκείνες προκειμένου να βρουν τη λύτρωσή τους. Μέσα από αυτή τη διαδικασία θα βρουν τη λύτρωση. Η κυρία Παναγιωτάκη έκανε έκκληση και σε άλλες κοπέλες που έχουν ζητήσει νομική υποστήριξη να κάνουν το βήμα και να καταγγείλουν επίσημα στις αρχές όσα βίωσαν, καθώς η πολιτική αγωγή θα ζητήσει και θα εξασφαλίσει την προστασία των προσωπικών τους δεδομένων. Αντιθέτως, για το 55χρονο που αφέθηκε ελεύθερος με περιοριστικούς όρους λίγη ώρα αργότερα, ζήτησαν να εκδοθεί εισαγγελική διάταξη για να δημοσιοποιηθεί. Φωτογραφίες και τα στοιχεία της ταυτότητάς του. Θα αιτηθούμε να είναι η διαδικασία και κλεισμένων των θυρών. Επομένως, δεν έχουν κάτι να φοβηθούν όλες αυτές οι κοπέλες. Κανείς δεν θα μπορέσει να βρει τα στοιχεία τους, ούτε θα φωτογραφηθούν, ούτε κατ' όνομα, ούτε στην όψη. Κατά συνέπεια, είναι η μόνη διέξοδος και η μόνη λύση, και έτσι να βοηθηθούν και οι υπόλοιπες κοπέλες να βρουν το σθένος και να προσέλθουν στον ανακριτή. Μένουμε στο θέμα. Πάμε να δούμε την ομολογία του γιατρού αποκλειστικά στην Κρήτη TV και τη συνάδελφο Έλλη Κοκάλη που βρίσκεται μαζί μας στο στούντιο για μια υπόθεση που από ό,τι καταλαβαίνουμε Έλλη έχει πολλές προεκτάσεις διότι το θύμα δεν ήταν ένα. Είναι ένα πραγματικό θρίλερ που εξακολουθεί να εξελίσσεται καθώς προστίθενται συνεχώς νέες καταγγελίες από θύματα, νεαρές κοπέλες. Φαίνεται ότι είχε συγκεκριμένη στόχευση, οι οποίες ευνηδιασμένες από τις κινήσεις του γιατρού δεν μπόρεσαν να αντιδράσουν και να βρουν το θάρρος σε όλο αυτό το διάστημα να καταγγείλουν τα περιστατικά που είχαν σημειωθεί. Τα περισσότερα από όσα γνωρίζω και για τα οποία κατέθεσαν σήμερα οι κοπέλες έχουν γίνει το τελευταίο διάστημα, αλλά υπάρχει αίσθηση ότι υπάρχουν καταγγελίες οι οποίες φτάνουν έως και το 2014 και σιγά σιγά θα προστεθούν στη δικογραφία. Όπως είπαμε, η κυρία Παναγιωτάκη έχει δεχτεί μια πληθώρα καταγγελιών από νεαρές γυναίκες, οι οποίες ωστόσο είναι τρομοκρατημένες και δεν. Όπως γίνεται συνήθως σε αυτές τις περιπτώσεις. Όπως γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις και δεν έχουν εκδηλώσει την πρόθεσή τους ακόμη να καταθέσουν επίσημα στις αρχές. Γι' αυτό και έγινε σήμερα η παράσταση δική της ενώπιον του ανακριτή και του εισαγγελέα, ζητώντας όσα θύματα μπορέσουν να περάσουν το κατόφλι των εισαγγελικών αρχών να προστατευτούν, ακριβώς για να τους δοθεί αυτή η ευκαιρία. Βεβαίως οι εξελίξεις προκαλούν πικρία στα θύματα, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι η ελληνική δικαιοσύνη αγνοεί την οδυνηρή περιπέτεια στην οποία βρίσκονται, πλην όμως υπάρχουν νομικά ζητήματα. Η προσαγωγή τους στις εισαγγελικές και ανακριτικές αρχές έγινε με βάση τη μία καταγγελία που διατυπώθηκε αρχικά επίσημα και μία-δύο καταγγελίες που μπήκαν στην αρχική δικογραφία που συντάχθηκε και πήγε στα χέρια του εισαγγελέα. Το υπόλοιπο υλικό θα συνεκτιμηθεί το επόμενο διάστημα, ίσως και τις αμέσως επόμενες ημέρες.
η τιμωρία των πράξεων που περιγράφονται στην αρχική δικογραφία επισύει κάθειρξη που δεν είναι άνω των 10 ετών και αυτό σημαίνει ότι με βάση τον νόμο Παρασκευόπουλου και προηγούμενες ρυθμίσεις δεν μπορεί να κρατηθεί προσωρινά ο εκάστοτε κατηγορούμενος για οποιαδήποτε υπόθεση, όχι μόνο τη συγκεκριμένη. Γι' αυτό και δόθηκε η ευκαιρία στον 55χρονο να αποχωρήσει ελεύθερος από το δικαστικό μέγαρο με περιοριστικούς όρους, να εμφανίζεται στο αστυνομικό τμήμα και βεβαίως απαγόρευση εξόδου από τη χώρα. Ίσως και αυτό του έδωσε το έναυσμα για να μιλήσει. Ομολογώ ότι ευνηδιαστήκαμε. Δεν συνηθίζεται σε τέτοιες περιπτώσεις. Δεν έχω ξανασυναντήσει τέτοια στάση από κατηγορούμενο και ειδικά για τόσο σοβαρά αδικήματα τα οποία περιγράφονται. Ήταν όμως πολύ ψύχρεμος με τον τρόπο που μιλούσε εννοώ. Εξαιρετικά ψύχρεμος. Εμφανίζεται να ζητά συγγνώμη από τα θύματα του. Τα ίδια θα αξιολογήσουν τα λεγόμενά του. Όπως φαίνεται και όπως φάνηκε και από τη στάση που τήρησε ενώπιον των αρχών, ομολογεί κάποιες μόνο από τις πράξεις που του αποδίδονται, λιγοστά περιστατικά σε σχέση με αυτά που φαίνεται ότι θα προσθεθούν σιγά σιγά σε αυτό το θλιβερό παζλ, και μιλά για σεξουαλική παρενόχληση και όχι κακοποίηση των θυμάτων. Απλά να πω ότι μία από τις κοπέλες σήμερα μίλησε για κακοποίηση και όχι απλά παρενόχλησή της από τον 55χρονο γιατρό. Η κατάθεσή της βρίσκεται από σήμερα στα χέρια των αρχών και βεβαίως θα αξιολογηθεί. Είναι θέμα της δικαιοσύνης λοιπόν. Έλληνα, σε ευχαριστήσω πάρα πολύ και εμείς πάμε να παρακολουθήσουμε τα όσα δήλωσε νωρίτερα στη συνάδελφο. Ζητώ συγγνώμη από τα θύματα μου και τις οικογένειές τους που καταχράστηκαν την ιατρική ιδιότητα. Εκτός από αυτό νιώθω αλαφρωμένος γιατί τιμωρούμε όπως πρέπει. Και σαν άνθρωπος της Εκκλησίας λυπάμαι, αν και είχα εξομολογηθεί, αλλά τώρα μου έφυγε ένα βάρος. Σας ευχαριστώ πολύ. Μπορεί οποιοδήποτε να κατηγορήσει ένα γιατρό θεωρώντας ότι μια απλή εξέταση μπορεί να είναι παρενόχληση. Ναι, πάντα δεν έχει παρενόχληση. Γι' αυτό εξάλλου και είμαι έξω. Σας ευχαριστώ πολύ.